Πρωτού έρθω στην πρωτοβουλία η τέτοια μου ήταν χάλια. Όταν ήρθα στην πρωτοβουλία ένιωσα καλύτερα. Γιατί όταν ήμουν σπίτι όλο στεναχωρημένος ήμουνα. Την πρώτη νύχτα που τελείωσε η βάρδια μου έλαβα μία κλήση από ένα παιδάκι 6 χρονών. Η μητέρα της ήταν εξαρτημένη από ναρκωτικά και μου είπε, παίρνοντας μου τηλέφωνο από το κινητό της μαμάς της, ίσα-ίσα από μονάδες, «Κυρία, ελάτε γρήγορα». Μόνο αυτό μου είπε. Και αυτό που αντίκρισα ήταν το 6χρονο να είναι πάνω από την μαμά της, που μάλλον βρισκόταν σε κόμμα από χρήση ναρκωτικών, και 2-3 άλλα άτομα τα οποία επίσης έκαναν χρήση ναρκωτικών, και το παιδί να κλαίει πάνω από τη μαμά του και να λέει «Η μαμά μου πέθανε». Εγώ εδώ πέρα μέσα έχω το ρόλο της μαμάς. Θεωρώ δηλαδή ότι είμαι η μαμά του σπιτιού, του σπιτικού μας. Το λέμε σπιτικό γιατί είναι πραγματικά ένα πολύ ζεστό σπίτι, σε οικογενειακό κλίμα. Τρώμε όλοι μαζί το μεσημέρι σαν μια μεγάλη οικογένεια. Τα παιδιά θεωρώ ότι με βλέπουν και με αντιμετωπίζουν ως μαμά του σπιτιού και αυτό εμένα με χαροποιεί πάρα πολύ και με συγκινεί. Προσπαθούμε ουσιαστικά να παρέχουμε στα παιδιά ένα πλαίσιο οικογένειας. Παρέχουμε ένα σπίτι που λειτουργεί σαν σπίτι. Και αυτό και το λέμε σπίτι της Βεργίνας. Έχουμε τεθεί. Αυτό που σε ικανοποιεί σε αυτή τη δουλειά, αυτό που παίρνεις από αυτή τη δουλειά, είναι η αγάπη των παιδιών. Όταν τα παιδιά πάρουν αγάπη, το έχουν τόσο πολύ ανάγκη αυτό το πράγμα. Το βλέπεις, γιατί είναι παιδιά, σου την ανταποδίδουν. Απλόχερα. Πρώτο έρθω εδώ πέρα η ζωή μου ήταν χάλια, με την οικογένειά μου. Τις πιο πολλές φορές γινόντουσαν άσχημες καταστάσεις. Τρώγαμε με την οικογένειά μου ξύλο. Τώρα που ήρθα εδώ πέρα καλυτέρεψαν γιατί δεν τρώω ξύλο, και τώρα που ήρθα εδώ καλυτέρεψε η ζωή μου γιατί γνώρισα τις κυρίες, τους φίλους μου, και η πρωτοβουλία για μένα είναι σαν δεύτερη οικογένεια. Και αυτό τους βοηθάει πάρα πολύ στο να αναπτύξουν την αυτοπεποίθησή τους, την αυτοεκτίμησή τους, να ενταχθούν πιο εύκολα σε ομάδες, να κοινωνικοποιηθούν, και είναι πολύ σημαντικό για την προσωπική τους ανάπτυξη. Αυτές οι φωνούλες, ας πούμε, για μας είναι πάρα πολύ... Είναι η ζωή μας πια και αυτές είναι οι φωνούλες που μας δίνουν δύναμη να συνεχίσουμε τη δουλειά μας. Αυτό που ουσιαστικά θεωρώ ότι χαρακτηρίζει τη σχέση μου με τα παιδιά, όσο δύσκολο κι αν είναι ότι τους παρέχω την απόλυτη εμπιστοσύνη. Μπορώ να τους πω δηλαδή το πιο δύσκολο πράγμα και ξέρουν όμως ότι αυτό ισχύει. Το τάλαντο της μαμάς, και από τότε που ο αδελφός μου έπαιρνε ναρκωτικά, του έλεγα να το σταματήσει, αλλά δεν σταμάτησε. Και με βαρούσε κιόλας, μαζί με τη μαμά μου. Και γι' αυτό ερχόμουν εδώ στην πρωτοβουλία να είμαι ασφαλής. Να έχω μια καινούρια ζωή. Μια χαρά αισθάνομαι εδώ πέρα. Μ' αρέσει το μέρος και βλέπω 3 κυρίες να μας προσέχουν. Όλη η Βέρεια μας έχει αγκαλιάσει την πρωτοβουλία για το παιδί, και το σπίτι της Βέρειας και το σπίτι της Βεργίνας. Και αυτό φαίνεται από το μεγάλο δίκτυο εθελοντών που έχει αναπτυχθεί. Και γι' αυτό το λόγο, για μένα σαν κοινωνική λειτουργός και σαν άνθρωπος, η πρωτοβουλία για το παιδί είναι ο τρόπος ζωής μου. Και πάνω απ' όλα η αγάπη που παίρνουμε από τα παιδιά δεν νομίζω πως μπορεί να συγκριθεί με τίποτα. Είναι από αυτά που λένε ότι μερικά πράγματα είναι ανεκτήμητα. Μου έχουν αποδώσει το ρόλο του πατέρα, θα έλεγα. Δηλαδή είμαι ο άνθρωπος για αυτά που θα παίξουν μαζί του, θα μιλήσουν, θα εκμυστηρευτούν πράγματα, θα κάνουμε κατασκευές μαζί διάφορες. Δηλαδή του ανθρώπου που θα θέλαν να έχουν και δυστυχώς δεν έχουν. Γι' αυτό το ρόλο αισθάνομαι πάρα πολύ περήφανος. Η πρωτοβουλία για το παιδί για μένα είναι το δεύτερο μου σπίτι.